Ωστόσο, το πολύτιμο αίμα του Κυρίου Ιησού Χριστού είναι μια εξαιρετικά σημαντική έννοια στην πίστη μας. Μέσω του αίματος Του γίναμε δεκτοί και συγχωρεμένοι για τις αμαρτίες μας. Στη Ρωμαίους 3:24-26 λέγεται ότι ο Ιησούς δόθηκε ως θυσία για εμάς ώστε να είμαστε αθώοι ενώπιον του Θεού. Κατά τον τελευταίο δείπνο είπε «Πιείτε όλοι, γιατί αυτό είναι το αίμα μου της Νέας Διαθήκης που χύνεται για πολλούς για τη συγχώρεση των αμαρτιών». Το αίμα Του είναι σύμβολο της Νέας Διαθήκης, μια ευκαιρία να ανανεώσουμε τη σχέση μας με το Θεό. Με κάθε σταγόνα του αίματος Του ακούμε την κλίση της αγάπης και της συγχώρεσης. Άρα κάθε φορά που θυμόμαστε τη θυσία Του, ας συνεχίσουμε να περπατάμε στο φως της χάρης και της αγάπης Του.